Αγαπημένοι μας φίλοι και φίλες, χαίρετε! Η οικογένεια, δίχως λουλούδια και παιδιά, ποια θα έχει ο κόσμος ομορφιά? Άλλη μία οικογενειακή διαδικτυακή εκπομπή από την Πανελλήνια Ένωση Φίλων των Πολυτέκνων. Να σας ευχαριστήσουμε στην αρχή της εκπομπής μας για τα δεκάδες μηνύματα αγάπης που λάβαμε την προηγούμενη εβδομάδα μετά από την Χριστουγεννιάτικη, από την προβολή της Χριστουγεννιάτικης εκπομπής που είχαμε. Να ξέρετε ότι τα μηνύματα, οι ευχές σας μας δίνουν ιδιαίτερη δύναμη για να συνεχίσουμε. Σε λίγες μέρες ξημερώνουν Χριστούγεννα, αγαπημένοι μας φίλοι. Μία εκπομπή αφιερωμένη στους μικρούς και λίγο μεγαλύτερους φίλους μας. Σήμερα η αγαπημένη φίλη της εκπομπής, εκπαιδευτικός Μαριάμ Ρουμελιώτη, μας παρουσιάζει προτάσεις για χριστουγεννιάτικες δημιουργίες με όλη την οικογένεια. Είσαστε έτοιμοι, αγαπητή κυρία Ρουμελιώτη? Ανυπομονούμε να σας χαρούμε, να δούμε τις προτάσεις σας. Φύγαμε! Γεια σας παιδιά! Ονομάζομαι Μαριάμ και είμαι νηπιαγωγός. Θέλω να ευχαριστήσω θερμά την ΠΕΦΥΠ και την κυρία Ιωάννα Σκαρλάτου για την πρόσκληση να μοιραστώ μαζί σας όμορφες δραστηριότητες, στις οποίες μπορούμε να κάνουμε όλοι μαζί η οικογένεια εν ώψη των γιορτών. Τα Χριστούγεννα είναι μια πάρα πολύ ωραία γιορτή και ιδιαίτερα αγαπημένη γιορτή των παιδιών. Γιατί το σπίτι γεμίζει με λαμπάκια, με στολίδια, με μυρωδιές, με μουσικές και γίνεται μια πάρα πολύ όμορφη παραμυθένια ατμόσφαιρα. Και καλά κάνουμε και προετοιμαζόμαστε, γιατί θα γεννηθεί ο Χριστός. Και αυτός φέρνει τα πάντα. Φέρνει αυτή τη χαρά, φέρνει αυτή την προσφορά, την καλοσύνη, την ειρήνη. Τόσα πράγματα που πρέπει να τα θυμηθούμε αυτά και να καταλάβουμε ότι είναι το πραγματικό νόημα των Χριστουγέννων. Δεν είναι μόνο τα δώρα, τα λαμπάκια και τα στολίδια. Αν σκεφτούμε ότι τα στολίδια στο δέντρο είναι μοναδικά, που ο καθένας μπορεί να βάλει το αγαπημένο του στολίδι, είναι σαν να συμβολίζει την καρδούλα μας, που την προετοιμάζουμε να είναι τόσο όμορφη όπως τα στολίδια, να είναι μοναδικό, να είναι το δικό του σχέδιο, το δικό του χρώμα, τη δική του λάμψη. Έτσι είναι σαν την καρδούλα μας, λοιπόν, που την προετοιμάζουμε να γίνει μια μικρή φάτνη, τόσο λαμπερή και όμορφη, που να μπορεί να γεννηθεί μέσα εκεί ο Χριστός. Και πώς μπορεί να την κάνουμε λαμπερή και όμορφη? Αν μέσα της αφήσουμε να μπουν οι αρετές. Κάτι τέτοιο θα φτιάξουμε κι εμείς. Θα φτιάξουμε στολίδια που μέσα θα υπάρχουν αρετές και θα μπορούμε να τα κρύψουμε στο δέντρο. Και όταν θα έρθει η στιγμή για το γιορτινό τραπέζι, μπορεί ο καθένας να πάρει την αγαπημένη του αρετή, που μέσα μπορεί να έχει και ένα όμορφο μήνυμα για αυτή την αρετή και να ξεκινήσει ένας νέος σκοπό για τη νέα χρονιά. Να αποκτήσουμε αυτή την αρετή. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς μπορούμε να φτιάξουμε όμορφα και εύκολα στολίδια και να τα ονομάσουμε τα στολίδια των αρετών. Θα χρειαστούμε χαρτιά, γκλίντερ, για να βγουν πολύ ωραίες εντυπωσιακές οι καρδούλες που θα βάλουμε, γιατί στα στολίδια των αρετών θα φτιάξουμε μια καρδούλα, γιατί η καρδούλα συμβολίζει το στολίδι μας που θα φτιάξουμε, πώς προετοιμάζουμε την καρδούλα μας, και είναι το στολίδι που είναι η καρδιά του καθενός ξεχωριστή και προετοιμάζεται να δεχθεί το Χριστό μες στην καρδιά του. Οπότε λοιπόν η αρετή που θα γραφτεί επάνω, που θα είναι μια καρδιά κάρτα και θα γράψουμε την αρετή και δίπλα μια ευχή, θα είναι σε σχήμα καρδιάς και από χαρτί γκλίντερ. Μπορούμε φυσικά να έχουμε τέτοια όμορφα στοιχεία και ό,τι άλλο θέλει ο καθένας που μπορεί να βάλει ή να ζωγραφίσουν τα παιδάκια όμορφα σχεδιάκια χριστουγεννιάτικα, να τα κόψουν και να τα βάλουν μέσα στη μπαλίτσα. Φυσικά μία μπάλα διαφανές από αυτές που ανοίγουν και κλείνουν, ένα σκηνάκι για να το περάσουμε και να το κρεμάσουμε, και εννοείται φυσικά θα χρειαστούμε και κορδέλες, ό,τι ωραίες κορδέλες έχουμε στο σπίτι,
και μπορούμε να κάνουμε φιωγκάκια για να γίνει ακόμα πιο όμορφο το στολίδι μας. Γυρίζω λοιπόν το χαρτί μου, το glitters, από την ανάποδη πλευρά για να σχεδιάσω και να κόψω μια καρδούλα. Για να πετύχω το μέγεθος της καρδούλας, ανάλογα όσο θέλω να είναι μέσα στο στολίδι μου, θα πάρω την παλίτσα, θα κάνω το περίγραμμα και μέσα από το περίγραμμα που θα έχει δημιουργηθεί θα σχεδιάσω μια καρδούλα. Τώρα, για να γίνει κάρτα αυτή η καρδούλα και να ανοίγει και να έχει περισσότερα λογάκια μέσα που θα την αποκτήσει κάποιος από την οικογένειά μας ή φίλους που θα βρίσκεται στο γιορτινό μας τραπέζι, κοιτάξτε τι θα κάνουμε. Θα διπλώσω λοιπόν το χαρτί μου και θα κόψω περιμετρικά την καρδούλα μου, αλλά δεν θα κόψω σε αυτό εδώ το σημείο για να υπάρχει αυτή η ένωση και να βγει καρδούλα. Και θα βγει λοιπόν έτσι η καρδούλα μου να ανοιγοκλίνει. Εγώ έχω βάλει τη χαρά εδώ. Συνεχίζω λοιπόν αυτό και το κάνω και στα υπόλοιπα χρώματα για να έχει κάθε αρετή το δικό της χρώμα. Όπως η πράσινη που μπορεί να είναι η ειρήνη, η υπομονή και πολλές άλλες όμορφες αρετές που μπορούμε να βάλουμε. Μπορούμε φυσικά να βάλουμε τα στολιδάκια μας, ό,τι στολιδάκι θέλουμε. Μπορούμε επίσης να βάλουμε και μια καραμέλα, να το κλείσουμε και να το κρεμάσουμε στο δέντρο μας. Χριστουγεννιάτικα αυτοσχέδιο μουσικά όργανα, μαράκα και κουδουνάκια. Πολύ όμορφο να εμπλουτίσουμε τα κάλαντα και τα τραγούδια που θα λέμε εμείς στις γιορτές με τέτοια μουσικά αυτοσχέδια όργανα. Πάμε να δούμε πώς θα τα φτιάξουμε. Για την χριστουγεννιάτικη μαράκα θα χρειαστούμε ένα χαρτί Α4, πράσινο, λίγο ριζάκι, μία θήκη από αυτή που υπάρχει μέσα στο σοκολατένιο μικρό αυγό που έχει μέσα ένα παιχνιδάκι έκπληξη, ένα κουταλάκι μιας χρήσεως και μια χαρτοτενία. Βάζουμε λοιπόν το ριζάκι μέσα σε αυτή τη θήκη και το κουμπώνουμε καλά. Στη συνέχεια κλείνουμε με χαρτοτενία για να μην μπορέσει να ανοίξει. Και στη συνέχεια παίρνω το κουταλάκι μου και το στερεώνω και θα γίνει κάπως έτσι. Στη συνέχεια θα πάρω το πράσινο χαρτί μου, θα το διπλώσω στη μέση και θα σχεδιάσω εδώ στην άκρη ένα δεντράκι. Θα κάνω δεντάκια για να έχει πιο πλούσια έτσι τα κλαδιά του. Όσο μπορώ πιο πλατή για να μου βγει πλατή και πλούσιο το δέντρο μου. Και θα το κόψω. Το ίδιο θα κάνω και σε ένα άλλο πράσινο χαρτί γιατί θέλω δύο κομματάκια, τα οποία θα κολλήσω μπροστά και πίσω έτσι, βάζοντας κόλλα στο εσωτερικό, πρώτα μπροστά και πίσω, το κολλάω και μετά στη συνέχεια βάζω κόλλα γύρω έτσι ώστε να ενσωματωθεί. Στο τέλος μπορώ να το διακοσμήσω με πομπον και ό,τι άλλο θέλω εγώ. Για τα κουδουνάκια θα χρειαστώ ένα γλωσσοπίεστρο, κορδέλα, κουδουνάκια για να τα δέσω επάνω στο γλωσσοπίεστρο, διάφορα διακοσμητικά που μπορώ να βάλω και σύρματάκια πίπας με ύφος χριστουγεννιάτικο. Και τυλίγω κατά αυτόν τον τρόπο γύρω το σύρματάκι πίπας στο γλωσσοπίεστρο και το στερεώνω. Μετά παίρνω κορδελίτσα που την περνάω μέσα από τα κουδουνάκια και την τυλίγω γύρω στα κενά.
Αφού στερεώσω το κουδουνάκι μου και βάλω όσο θέλω, αρχίζω και το διακοσμό. Και το αποτέλεσμα θα βγει κάπως έτσι. Έτοιμο για τα κάλαντά μου. Καλή επιτυχία! Μια κάρτα σε σχήμα δώρου. Πολύ εύκολη, αλλά πολύ εντυπωσιακή. Πάμε να δούμε πώς την κάνω. Θα χρειαστούμε χαρτιά, χαρτόνια, είτε όπως αυτό εδώ που είναι το οντουλέ και έχει μια υφή, είτε σκέτο χαρτόνι που παίρνω το χρώμα της αρεσκιάς μου. Θα χρειαστώ ένα χάρακα. Το κάτω μέρος της κάρτας μου θα μετρήσω να είναι 12 εκατοστά. Ένα τετράγωνο θα το κόψω και το πάνω μέρος που είναι το καπάκι από το κουτάκι που είναι το δώρο θα τα κόψω και θα τα κολλήσω. Θα κόψω άλλο ένα 12 επί 12 τετράγωνο και μια λωρίδα με το ίδιο χρώμα. Θα τσακίσω στις άκρες εδώ, βάζω κόλλα στα κομματάκια που τσάκισα και το κολλάω προς το πάνω μέρος, αφήνοντας ένα κενό εδώ για να μπορέσει να περάσει το πίσω μέρος της κάρτας μου. Τέλος, κολλάω και ένα χαρτί διακοσμημένο με κάποιο μοτίβο ή με κάποια λουλουδάκια, ό,τι μου αρέσει. Για να μπορέσω να γράψω το μήνυμά μου. Τα μικρότερα παιδάκια βέβαια μπορούν να ζωγραφίσουν κάτι και τα μεγαλύτερα να γράψουν. Διακοσμό και με κορδελίτσα το μπροστινό μέρος της κάρτας μου και είναι έτοιμη. Έτοιμη η κάρτα μου. Ορίστε το πίσω μέρος και το μπροστινό σε σχήμα, σε σχέδιο δώρου. Καλή επιτυχία! Να με και πάλι! Φαντάζομαι τα έχετε φτιάξει πάρα πολύ όμορφες δημιουργίες. Θέλω τώρα να σας ευχηθώ καλές γιορτές, όμορφες στιγμές, ο νέος χρόνος να σας φέρει αγάπη, χαρά και κάθε καλό και ευλογημένο ό,τι επιθυμείτε. Και μην ξεχνάμε να στολίζουμε πάντα την καρδιά μας. Γεια σας! Πόσο πρωτότυπες χριστουγεννιάτικες προτάσεις ήταν αυτές. Ευχαριστούμε, κυρία Μαριάμ Ρουμελιώτη. Μέσα από την καρδιά μας να ευχηθούμε και σε εσάς και σε όλους τους φίλους της εκπομπής. Καλά και ευλογημένα Χριστούγεννα. Να χαίρεστε τις οικογένειές σας. Να είστε όλοι καλά. Ανανεώνουμε τις συναντήσεις μας για την επόμενη Τετάρτη, μετά τα Χριστούγεννα, με μία εκπομπή, ξέρετε, αφιερωμένη στην οικογένεια. Να είστε όλοι καλά, σας στέλνουμε την αγάπη μας, ευχές από όλους μας, εδώ, στο σπίτι της Πανελλήνιας Ένωσης Φίλων των Πολυτέκνων. Να είστε όλοι καλά.